Γεια σας παιδιά, αυτή είναι η φίλη μου. Παίζουμε στο Brookhaven. Παίζουμε με μια φίλη μας όπως βλέπετε, γιατί ήθελε να κάνουμε ένα βίντεο μαζί της και συμφωνήσαμε. Και σας λέει για, απλά δεν ξέρω γιατί μιλάει αγγλικό, ελληνικά, δηλαδή μιλάει, έχει βάλει αγγλικά γράμματα αλλά μιλάει ελληνικά. Αλλά για να καταλαβαίνετε σας λέει γεια. Λέει γεια σας παιδιά. Αυτό. Και θα της πω ότι για πόση ώρα να το κάνουμε ή μάλλον αφήστε το, θα τη στείλω όταν πρέπει να κλείσουμε. Θα τη στείλω ότι πρέπει να κλείσουμε, αλλά όχι τώρα ακόμη, να τη δείτε. Λοιπόν, λέει τι κάνετε. Απλά δεν φαίνεται πολύ, είναι λίγο θολή η κάμερα, αλλά τέλος πάντων. Έτσι να τη στείλω να μην κάνει κύκλους. Νίκα. Της τα έστειλα να μην κάνει κύκλους. Ωραία παιδιά, γιατί δεν στέλνετε. Περιμένετε, θα της πω όχι. Και τι λέει οκτρα. Ναι. Τραβάω εδώ και ώρα να τα στέλνουμε. Γιατί γελάει ρε παιδιά? Γιατί γελάς? Γιατί γελάς? Μετά πάω να το δει, οκ. Να τη στείλουμε, οκ. Κάτσε να στείλουμε αν να το σταματήσω. Να το σταματήσουμε έτσι όπως είπες. Έτσι όπως το είπα. Οκ. Σταμάτα το.